Και γεια σας παιδιά, σήμερα σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω βασικά κάτι στο Roblox. Όπως πάντα, εκτός από το Celebrator, τώρα που έχω κάνει αρκετά βίντεο, έχω βγει άλλο ένα παιχνίδι που μου αρέσει και λίγο πιο πολύ από το Celebrator, είναι το Rivals. Και το Realistic Street Soccer, και θέλω να σας πω την πιο μεγάλη έκπληξη, εκτός από αυτό. Τα άλλα Χριστούγεννα οι γονείς μου την παραμονή, όταν αλλάξει το χρόνο την επόμενη χρονιά, θα μου βάλουν 4.500 Robux. Ζηλέψτε, είναι πάρα πολλά. Ξέρω ότι εσείς μπορεί να παίρνετε και πιο πολλά. Δεν ξέρω να σας αφήνουν πιο πολλά, δεν ξέρω. Εμένα πάντως με αφήνουν πιο πολλά από 60. Τα 60 μου είπαν ότι θα μου πάρουν και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Ανυπομονώ πάρα πολύ να έρθει ο επόμενος χρόνος. Δηλαδή αυτή τη στιγμή. Συνεχίσαμε, έκανα μια μικρή διακοπή. Όπως σας έλεγα, τα επόμενα Χριστούγεννα θα μου πάρουν 4.500 Robux. Ανυπομονώ πάρα πολύ να έρθουν. Να, από ό,τι βλέπετε, σε 3-2-1 μου βάλαν 1.700 Robux με gift card. Τώρα έχω 442 και το έχω κρατήσει για το private server να πληρώσω. Έχω το skin, το Bellingham, πολύ ωραίο skin. Και 6-7, αλλά παιδιά είναι ψεύτες αυτοί με το 6-7 και με το Sammy όσοι θέλετε, επειδή σας άρεσε το Celebrator. Εγώ στην αρχή όταν μου άρεσε το Celebrator είπα να βάλω Sammy. Αγόρασα το Sammy με 50 Robux και αυτός ο Sammy ήταν μικρός μόνο για μπλούζα και έγραφε ότι είναι Giant Sammy. Αλλά δεν ήταν στα avatars, αλλά εγώ επειδή δεν έχω ξαναπάρει Robux και θα το κάνω αυτά, δεν ξέρω. Εσύ που έχετε πάρει μάλλον 1.000.000 φορές επειδή το παίζετε πάρα πολλά χρόνια, και εγώ χρόνια το παίζω, 4 χρόνια το παίζω, αλλά δεν έχω πάρει, και σε 4 χρόνια που το παίζω δεν έχω πάρει ποτέ Robux. Και όπως σας έλεγα, σήμερα σε αυτό το βίντεο θα μπούμε στο Rivals να δείτε πώς παίζω και τι έχω, και επίσης θα σας πω και κάτι στο τέλος που ελπίζω να με ακούσετε και να θα δείτε στο πώς. Ξεκινάμε εμείς μπαίνουμε κανονικά στο Rival. Ένα μάτσα απ' έξω να σας δείξω να δείτε πώς παίζω. Και μετά θα δείτε απλώς, θα σας δείξω τι θέλετε. Θα σας πω, sorry παιδιά, θα σας πω, θα πω με αυτό νόμα ποιο να είναι. Και άχθος είναι. Είναι για να μας παίξει ένα μάτσο καλύτερο από μένα. Όχι τα backrooms ρε φίλε. Θα σας πω κάτι που νομίζω δεν ξέρετε, δηλαδή το εκεί. Ρε παιδιά, τα backrooms πιανού του αρέσουν, εμένα δεν μου αρέσουν καθόλου. Έχει RPG. Εγώ δεν σε είδα. Έλα, με κέρδισε αυτός πρώτος, ελεός. Ρε φίλε, αυτά παθαίνω κάθε φορά με τους ίδιους παιδιά. Κάτος. Όχι, έκανα βλακία εγώ. Παιδιά, εκεί λίγο μου κόπηκε η φωνή, γι' αυτό σταμάτησα και με σκότωσε. Παιδιά, εντάξει, δεν είμαι καλός, επειδή ακόμη δεν έχω πληρώσει full Robux, έχω πληρώσει μόνο για κλειδιά μια φορά και δεν είμαι full καλός. Οπότε μην νομίζετε να είμαι και τρελός, όταν πάρω όμως το sniper με τα Robux θα τρελαθούν όλοι. Βασικά κι άλλοι το έχουν, αλλά θα το έχω και εγώ. Μου αρέσει πάρα πολύ το sniper και θέλω γενικά. Ποιος δεν θέλει το sniper, παιδιά. Ρε μπρο, ας το κάνω. Άντε για τώρα. Τώρα δεν πρόκειται να σε αφήσω να κερδίσεις. Έχω και άλλα accounts, τα οποία δεν τα πολύ παίζω, αλλά τα παίζω έτσι για να δω πώς είμαι μετά στα accounts. Και παιδιά, είμαι και καλός. Οπα, ένα χείπνο. Άντε γεια. Είδατε παιδιά, μπορεί στην αρχή να με κερδίζουν, αλλά μετά τους κερδίζω κι εγώ.
αυτός ξέρει τι κάνει, κρύβεται. Δεν θα μπορούσε να κρυφτεί αυτό Μιχάλη Μαριόλη. Έλα ρε φίλε. Μπρο, τον είχα αφήσει 30 και δεν τον έχω πετύχει καθόλου. Τι θα κάνω, 3-2 χάνω. Ήθελα να κάνω το βίντεο και είπα ότι θα κερδίσω και παιδιά δεν νομίζω. Ή βασικά ποτέ δεν ξέρετε, αλλά πιστεύω ότι θα κερδίσω. Πιστεύω ότι θα χάσω βασικά. Είσαι τυφλός αγόρι μου. Ή θα πρέπει να σε σκοτώσω, άντε φύγε. Κάθεσαι για κούνητος. Θα το πετάξω μια βόμβα. Όχι και μόνο, θα την πετάξω από την άλλη πλευρά για να νομίζω ότι πήγα από εκεί ενώ δεν είμαι το καν εκεί. Αυτός επειδή είναι από εκεί. Στος εκεί είναι. Νάτος. Είδατε πως έρχεται. Είδατε πως έρχεται. Ξέρει πολύ καλά την πίστα. Εγώ την αρένα είμαι πολύ καλός. Αυτή εδώ δεν είμαι καθόλου καλός. Νάτος. Παιδιά. Άντε ρε, σε πέτυχα από το πλάι ρε. Παιδιά, το κερδίζω 4-3 match point για μένα. Πιστεύω ότι θα πάει shoot and death. Θα πάει shoot and death, οκ. Νάτος. Μπρο, δεν είναι καλός. Βασικά τον έχω. Δεν ξέρω, αλλά κάθε φορά που παίζει να ξέρω ότι θα χάσει. Αλλά τελικά κερδίζω. Πήγαινε φίλε, ο Κοτσιάρης. Άντε γεια. Άντε 5-3, πάμε λίγο. Παιδιά, είμαι full καλός. Είμαι πάρα πολύ καλός στο Rivals. Είμαι full καλός στο Rivals. Γράψτε μου κάτω στα comments εάν εσείς είστε πάρα πολύ καλοί στο Rivals. Εγώ πάντως είμαι πάρα πολύ καλός. Έτσι μπορεί να είστε καλύτεροι γιατί, κοιτάξτε, εγώ το παίζω να είμαι ειλικρινής, το παίζω ένα μήνα, σχεδόν ένα μήνα. Και είμαι full καλός πιστεύω. Εσύ γράψτε μου κάτω στα comments πόσους μήνες το παίζει, χρόνια ή πόσο καλός είσαι. Και τα δύο. Πόσους μήνες ή πόσα χρόνια ή πόσες μέρες. Και το δεύτερο που πρέπει να κάνεις είναι να μου πεις αν είσαι καλός ή όχι. Και αν θέλεις γράψτε μου το όνομά σου κάτω στα comments να σε κάνω βόλο να παίξουμε ένα βιένι. Και η μεγάλη έπληξη. Έφτασε η στιγμή που όλοι περιμένετε. Δεν σας το είπα. Εάν σπάσετε όλοι τα likes, εάν τα σπάσετε όλοι τα likes, θα πάρω σε επόμενο βίντεο, εάν τα σπάσετε πάρα πολύ τα likes, άμα πάμε 30 likes, θα αγοράσω αυτό εδώ το Medkit Bundle με 250 Robux. Εάν σπάσετε like και subscribe, εάν δεν σπάσετε, ίσως να το ξανασκεφτώ λίγο πιο σοβαρά. Εάν όμως τα σπάσετε, δεν χρειάζεται καν να σκεφτώ. Με τη μία το αγοράζω. Οπότε σπάς τα like, σπάς τα subscribe για να βλέπεις και unboxing, να βλέπεις και άλλα βίντεο και να γίνεις γενικά να βλέπεις τα βίντεο. Γιατί θα χάνεις πολλά, Τώρα που θα έχω και Robux, και άμα δεν βλέπεις τα βίντεο μου θα χάνεις πάρα πολλά με unboxings. Βασικά για unboxing θα ανοίγω γενικά το Rivals. Εάν σπάσετε όπως είπαμε όλοι τα likes θα πάρω Medkit Bundle. Οπότε σπάστε όλοι τα likes και τα subscribes για να πάρω Medkit Bundle. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο κάντε ένα like και ένα subscribe για να πάρω το Medkit Bundle. Πρέπει να κάνετε subscribe όμως και like για να πάρω το Medkit Bundle. Εάν κάνετε βεβαίως και το κάνετε. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο κάντε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια! Συγγνώμη που το είπα πολλές φορές. Απλώς μου άρεσε να μιλάω. Γεια!